μαθητές των γυμνασίων και το Αδοκοδεμένικο, αγαπητές φίλοι και φίλες, δεν είμαι πολύ καλός στους προλόγους, οπότε θα με συγχωρήσετε λιγάκι. Περισσότερο δουλεύουμε με τα παιδιά όσο μπορούμε. Η θεατρική ομάδα του Επάρχην Ναύου θέλω να ξέρετε ότι είναι ένα παιδαγωγικό project, δηλαδή ουσιαστικά εγώ, η κυρία Ιασονίδου που έχει κάνει τα σκηνικά, η κυρία Ζιούνα που είναι μαζί μας από την πρώτη στιγμή τρέχει να καλύψει τα πάντα με τα κοστούμια, με τα σκηνικά, ό,τι χρειαζόμαστε. Είμαστε δηλαδή μια ομάδα κάθε Σάββατο για να προσπαθήσουμε να δώσουμε στο σχολείο μια άλλη διάσταση. Τη διάσταση της τέχνης, αλλά τη διάσταση της μόρφωσης. Τα παιδιά, αυτό που χρειάζεται περισσότερο από όλα είναι ενίσχυση, υποστήριξη, ενθάρρυνση. Αυτό το περιβάλλον, αν μπορέσουν να το ζήσουν, είτε στο σχολείο, είτε σε μία ομάδα όπως η θεατρική ομάδα, αναπτύσσονται και δημιουργούν πράγματα που δεν τα έχουμε φανταστεί. Το πρόγραμμα που κρατάτε στα χέρια σας και την αφίσα θα δημιούργησε ο Γαβρίλης ο Λευτέρης. Δεν το γνωρίζαμε στην πορεία. Βγήκε το ταλέντο, βγήκε η θέληση, βγήκε η διάθεση. Άρα, ένα επιπλέον που υπάρχει στη θεατρική ομάδα και θα ήταν όσο μπορούμε να το εντάξουμε στο σχολείο, είναι ότι δεν υπάρχει λάθος. Όπως και στη ζωή μας, το λάθος είναι κάτι το οποίο μας κάνει να προχωράμε, να πάμε ένα βήμα παρακάτω. Το λάθος στην τέχνη είναι η δημιουργία. Πατάς πάνω στο λάθος σου και γίνεσαι καλύτερο. Και έτσι και στο σχολείο. Θα έπρεπε να υπάρχει, όχι αυτά τα κόκκινα στα διαγωνίσματα, να μην υπάρχει το λάθος να είναι όχι τι έχεις κάνει, αλλά το πού μπορείς να αλλάξεις και να γίνεις καλύτερο. Γιατί αργότερα φοβόμαστε να κάνουμε λάθος στη ζωή μας και αυτό είναι σφάλμα. Για την θεατρική ομάδα θα σας πω δύο λόγια τι παίζουνε. Αγαμέμνων είναι ο Ευαγγελόπουλος ο Γιώργος, Εσχύλος, Εσχύλος ο Χριστιάνας ο Δημήτρης, η ωραία Ελένη είναι η Σιροπούλη Ραφαέλα, η Ηλέκτρα, η κόρη της τεχνίστρας είναι η Γκόγκα Ενισίνη, δηλαδή η Φιγένεια, η άλλη κόρη, πλησιάσανε, είναι η Νότα η Ελισάβετ. Ο Ρέστης είναι ο Μαντώρας Βασίλης, η Δεμίστρα και του Αγαμέμνονα, και η Δεμίστρα είναι η Σελεμετζίδη Δατιάνα. Κάθε από των παιδιών είναι ο Πιλάτης, δηλαδή ο καλύτερος παίκτης. Η Κασάνδρα, δηλαδή αυτή που έφερε μαζί του Αγαμέμνονα στην εκστρατεία, είναι η Θεοδοσία η Αφροδίτη. Ο ρόλος είναι ο Πεσικιώτης και ο Θεοφύλακτος Πεσικιώτης και παίζει η Τσιάρα η Κλεοπάτρα. Είναι η Μάνη η Σοφία. Είναι μια παροδία της τριλογίας του Εσχύλου, όπου ο Άκης Δήμου παρουσιάζει τον Εσχύλο σε ένα διαχρονικό ποιητή που στυλιτεύει από την αρχαιότητα μέχρι τώρα τα λάθη, τους μύθους της φυλής μας και όλα όσα μας έχουν καθυλωμένους σε αυτή μια καθημερινότητα που πολλές φορές των πληγών. Για να μπορέσει να γίνει όλη αυτή η δουλειά, όση δουλειά έχει κάνει, τα παιδιά χρειάστηκε να δουλέψουν πάρα πολύ. Ερχόντουσαν στα Σαββάτα, στα Χριστούγεννα ήρθαν για να μπορέσουν να
φτιάξουμε καλύτερα την παράσταση, να την τελειοποιήσουμε και μας βοήθησαν πάρα πολύ οικονομικά, γιατί χρειάζονται και αυτά για τους υπάρχοντα έξοδα. Τα καφέ του Τυρνάβου Ανακουστήριο, Μικέλ, το Εντυρνάβο, το Κτήμα Βρύση, το Γκρούπι, το Μπράλι, το Παπηγιόν, τα φυτά βρούτα, το ιδιωτικό κτέο Ζερκός που πάντα μας βοηθάει και μας βοηθάει και μας βοηθάει. Την Ανδρέα Βιτρόπο και η Ελένη Ψήρα που πάντα μας στηρίζει με τις σχολές. Θα καλέσω λίγο τη Διευθύντρια να πει ένα-δύο λόγια και ξεκινάμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους. Θα σας πω καταρχήν καλή χρονιά. Χρόνια πολλά για τις μέρες που πέρασαν. Καλή χρονιά σε όλους μας. Και καλή δύναμη σε όλους μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι ιδιαίτερη τιμή το ότι βρίσκεστε εδώ μαζί μας. Μας δίνετε κουράγιο και δύναμη για να συνεχίσουμε. Θέλω να ευχαριστήσω, δεν θέλω να πω πολλά, αλλά θέλω να ευχαριστήσω γιατί ποτέ δεν τον ευχαριστεί κανένας. Και εγώ νιώθω έτσι πολύ κοντά του. Το Δημήτρη του Σακαδί. Γιατί είναι η ψυχή των θεατρικών παραστάσεων. Πριν από κάποια χρόνια ήρθε στο σχολείο και εμείς είμαστε μαζί πολλά χρόνια και είπε: εγώ θα κάνω μια θεατρική ομάδα γιατί θεωρώ ότι μέσα από αυτό θα δώσω πολλά πράγματα στα παιδιά. Και έτσι έγινε. Στην αρχή ήμασταν λίγο έτσι, αμφισβητούσαμε την όλη κατάσταση. Τώρα όμως, εδώ και πολλά χρόνια, αυτή η παράσταση, η ετήσια παράσταση έχει γίνει στο Σιμωδία. Θέλω να πω ότι είμαστε πάρα πολύ. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ, μέσα από την καρδιά μου. Είμαστε τυχεροί που τον έχουμε σχολείο. Είναι η ψυχή. Ο Δημήτρης κάνει τα σενάρια, βρίσκει ποιος θα κάνει τις μεταφράσεις αν είναι ξένα, βρίσκει τα πάντα, σκηνοθετεί, κάνει την επιμέλεια του οίκου, είναι από την αρχή ως το τέλος εκεί. Όμως υπάρχουν και πολύτιμοι συνεργάτες, όπως είναι η Αστονίδου, όπως είπε η Ευγενία. Και φέτος ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί γιατί ήρθε στο σχολείο μας ακόμη μία θεατρόφιλη με την κυρία να πω, έτσι, η κυρία Ζούνα, η οποία είναι μαζί μας σε ό,τι χρειάζεται. Είναι παιδαγωγή, σπουδαίοι για το σχολείο, γιατί μέσα από τον πολιτισμό παράγουν παιδεία, μόρφωση, διαμορφώνουν χαρακτήρες, αλλάζουν κακές συμπεριφορές με αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θεωρώ ότι είναι το ζητούμενο στην εκπαιδευτική διαδικασία. Και πάω να πω για τα παιδιά, για τους μαθητές μας, που είναι μεγάλοι πρωταγωνιστές και τελειώνω. Σήμερα ηθοποιοί, οι οποίοι με μεράκι και ενθουσιασμό, σε μια παράσταση που απέτησε 1,5 χρόνο πρόβες. Δεν είπανε ποτέ, δεν γόητησαν ποτέ, ήταν πάντα εκεί για το καλύτερο αποτέλεσμα. Τους εύχομαι καλή επιτυχία και σήμερα, σε αυτή την παράσταση, είμαστε πολύ περήφανοι για αυτούς. Καλή επιτυχία λοιπόν και ας απολαύσουμε αυτή την καταπληκτική παράσταση που θα δείτε. Ο βίος βραχής, η τέχνη μακρά, μπορεί να βραχείς, να κλάψεις πικρά. Ο βίος θνητός, η τέχνη αχανής και ο έρος Θεός από μηχανής. Γράψτε μ' απόψε έναν θάνατο, θέλω το γράμμα μου
αθάνατο. Θέλω να τρέξουν αίματα, να μπερδευτούν τα θέματα. Γράψε μου μούσα, δυο κύματα. Θέλω να ανοίξουν στοιχήματα. Αυτό είναι αγάπη μου πρόκληση. Και οι δυο μαζί στην υπόκληση. Πώς σου φάνηκε? Κλαψιάρικο. Η έναρξη θέλει τέμπο. Αλεχρία. Εκτός αυτού. Δεν με περιέχει. Πού είμαι εγώ? Ποιο είναι το θέμα μου? Θα σου γράψω τρίλο για το φινάλε. Θα το δεχτώ. Αλλά και η έναρξη πρέπει να με υπενήσετε. Μάλιστα. Μήπως θα πω να θεμίσω εξ αρχής? Θα το κάψουμε. Έχουμε νεότερα. Με χειροφέρει ένα μοτίβο. Να ακούσω. Άστο. Θα χαλαστείς. Μυρίζει η παναπύλα. Το καλύτερό μου. Τι μάτζομαι να ρεφρέν. Γιατί δεν αποσύρεσαι και τώρα να σε κάνουμε κι εμείς τη δουλειά μας? Γιατί είναι εξέστρωτα. Θα παίξεις. Κορίτσια, έχω και ένα άλλο. Κάπως πιο χαρμόσυνο. Αλλά τους απαιτεί όλους επί σκηνής. Ας τους φωνάξουμε. Να πάρω μόνο. Αυτοί μας λείπαν τώρα. Εδώ είμαστε τι ασπρίσό μου. Δεν είμαστε σε βλεμπάσεις στο ηρώδιο. Ελάτε καλέ μέσα που σας στέλνω μέσα για το πούγιο. Δεν είναι ούτε πολύ μικρό, αλλά ούτε πολύ μεγάλο. Όσοι τον έχουν σπίτι τους μας έχουν πει τα καλύτερα. 5-6 χαρακτήρα, δεν θα μου φτάσουν. Δεν είναι πολλά. Έχετε και τους μολοσσούς. Τους μολοσσούς δώσαμε. Και ποιος γράφησε πριν λίγο στο καθιστικό? Ηλέκτρα. Και χειρότερα. Το δοκιμέρι σε ρεπερτόριο. Πάντως σε μένα 3 σκιά πολλά μου φαίνονται. Τελευταία έχω ανάγκη να αναφέρει στοιχεία μου από καρχίδια. Έχεις τον έγιστα και τα παιδιά. Άλλη έτσι κάνει το σκυλί. Ιδίως αυτά τα πορτογαλικά what it does που σου λέω. Εξάλλου έγιστος είναι μονίμως απόλυτο. Όλα ταξιδεύει. Διακοπές. Για το yes λέει. Ένα περίεργο πράγμα. Από τότε που βγήκε η Νέα Δημοκρατία, η Ελλάδα είναι στην ανεργία. Μονάχο έξω είναι μονίμως busy. Τι είναι αυτός? Περίμενε. Κούκλα δεν είναι? Ποιος πέθανε? Ο πρώην. Ο Χαμένος. Μα αναστατώνει σύγκορμη. Φτάνει σήμερα. Σε λιγότερο από μία ώρα θα βρίσκεται εδώ. Έλα, δέσε μέσα. Από τον νεκρό. Ζωντανός θα φτάσει. Σε νεκρό θα μεταμορφωθεί λίγο αργότερα. Πώς? Έχω μεριμνήσει. Ωραίο. Αυστηρό παρτοσυργό. Θα το προτιμούσα εκρουλία. Εκρούλα να κάνει στο Μενέλαο. Για μέσα το κείμενο να δεις λιτότης. Τον πολύ αγαπημένο πατέρα, αδερφό, σύζυγο, Αγαμένο, που
Η Φιφή είναι στήθη. Ναι, η γλυκιά μου. Ας είναι καλά το κουνέλι που πήρε τη θέση της. Νόμιζα ότι ήταν ελάφι. Ελάφι ήμουν δημοσιογράφος. Καθότι την κοπέλα πριγκίπισσα στην πραγματικότητα ήταν κουνέλι. Ένα μπες κουνέλι. Κι ούτε όλο το σφάξανε. Παρόλο διαμαρτυρίες των οικολογικών οργανώσεων εβδομάδες μετά, ήρθαν στο τοπέτσι εδώ πέρα έξω ένας λόγος άπεικτων διαμαρτύρονται για ένα σταδεμένο κουνέλι. Ενώ τους είχαμε πει σαφές ότι ναι, μεν το κουνέλι μαθιερώθηκε πει, σώθηκε ένας άνθρωπος. Εγώ προσωπικά τους αφαιρθήθηκα. Αν είχατε να διέζετε στην κόρη της κύριος Όλο Τζογάτη, ποιον θα προτιμούσατε να ζήσει? Φαντάζομαι τι απάντησε. Δεν εκπλήξαμε. Η Φιφή ήταν πάντα δημοφιλής σαν τη θεία της. Όλο Τζογάτη τα απάντησαν. Η ανέστητη. Τέλος πάντων. Το ευτύχημα είναι ότι η Φιφή διασώθηκε και βρήκε κι άντρα. Αν και αυτόν τον... Ποιον παντρεύτηκε η Φιφή κατά τη θυσία? Τον Πεσικιώτη. Αυτόν, άντρα ακριβώς δεν τον βρε. Εξού και τον απάντησε. Έτσι μεγάλο πράγμα η δουλειά μου. Μιας που θα δει τόπος είναι η άφησα. Έχει δε καταλλιώδη. Αλλά πώς να πεις μια μοιχεία σκουφάλες. Εξού και γύρω στο πατρικό μας. Μήπως δεν θα μ' άλλες άρκα? Εγώ θα τους είχα γυρούς. Έχεις δίκιο. Τους δικούς μου. Οι δικοί σου χρειάζονται κάλυψη. Έχεις και αυτές τις φαγίδες. Η συγγερία είναι περισσότερο αγαματώδης παρά ποτέ καριάτης. Μόνο που έχουν χάσει σκόρπι. Επόμενο. Τόσα χρόνια περιμένα να συγχωρήσει την άξη. Ο Αίγυσος δεν προσφέρεται. Ο Αίγυσος αδιαφορεί για τη στόμα μου. Του έρχεται το μυαλό μου. Ό,τι του λείπει τον καθένα. Εντάξει, Ράιν. Και εμένα μου λείπει μια σάνσκυρας. Το μόνο που μένα αποφασίσω είναι πώς θα τους αποστείλω. Από τρόπους. Τι προτείνεις? Προτείνω να το αναλάβει κάποιος άλλος. Όπως? Να βάλει τα πάτρια. Τον ισχυρό. Δεν του έχω εμπιστοσύνη. Γιατί σε όλα τα καθώς πρέπει σαλόνια ο Πάτρης δολοφονεί. Στο δικό μου δολοφόνο μόνο είναι εγώ. Εξόλε σκύλος και είναι καλλιτέχνης ποιητής. Ποιητής. Τώρα, άμα εμπνευστεί κάνει συνέταιρες ρήμες. Άκουσες λίγο. Σιγά την έναρξη. Θα επαναλάβω. Στα κανονικά είναι κανονικός ποιητής. Αν και κατ' εμένα αυτά που γράφει είναι λίγο ποιητικά, αλλά πάντοτε υπήρξε η σχέση του σκύλου και αυτή είναι ποιητή. Έχει εκδώσει. Όχι και στοιχείς. Του έχω επαναγγείλει μια τραγωδία έτσι κάπως με υπέροχο. Τι τραγωδία? Αυτοβιογραφική. Η ζωή μου όλη. Και ποιον αφορά? Εμένα. Γι' αυτό δεν την παρήγγειλα. Κάποτε νυχθημερών πάνω σε αυτή. Με παραγγελία Νελέιτα. Με καταγράφει προσωπητικό. Μήπως πρέπει να το κινηματογραφήσουμε? Το φόνονο. Έχουν ο Πιλάτης και αυτός ο φίλος το όνομά του. Ορέστης. Αν έτσι σωστά. Έχουν ο Πιλάτης και Ανέστης. Ορέστης. Whatever. Γιος σου είναι. Α, τέλος πάντων. Αυτό να πει εγώ πάντα μια κρυφή κάμερα. Νομίζετε ένα σκόπιμο για μένα να διηγηθούμε? Ξέρεις, αισθάνομαι από αυτή τη στερεοτυπία μου. Γι' αυτό το έγκλημά μου θέλω να σταθεί μέχρι τη τελευταία του λεπτομέρεια. Για να έχω και εγώ κάτι να αφήσω στις επόμενες γενιές. Έχεις τόση περιφέρεια. Τα περιφέρεια θα τα αφήσω στις ομαριέρες. Στις επόμενες γενιές θα αφήσω τον καλλιτεχνότερο χώρο που έγινε ποτέ. Να έχουν και αρχαιολόγοι κάτι να μελετούν. Όχι που βγάζουν τα μάτια τους πάνω στα ανακρές. Τελικά θα βάλω και σάρκα. Και στην κορύφωση του βίντεο θα την αφοσίω από το σώμα μου. Συμβολικά, ότι τώρα σηκώνεται η αυλαία του δρόμου. Έχεις αλτάρι. Ναι, δεν είναι χάρμα. Παιδί μου, γιατί πρέπει με τον καλωσόρισμα να το στείλεις στον άνθρωπο? Μπορείς να περιμένεις μέχρι την Κυριακή που είναι αργία ή πάτε είναι απασχολημένη με το ποδόσφαιρο. Και γιατί έχω κανονίσει. Τι να πω, οποιαδήποτε άλλη στη θέση σου. Δεν υπάρχει άλλη στη θέση μου, μία είναι. Τρεις δεν και μοναδική. Σε αμφισβητώ, σε αμφισβητώ, σε αμφισβητώ. Τρεις. Γιατί σε συλλόφω. Αλλά τι περιμένω? Από ποια που κεράζει τον άλλο με ένα ζυγκολό, ότι δείτε το ερωτεύει σφόδρα. Ο Πάρκ δεν ήταν ζυγκολό. Και το ερωτεύτηκα χειρότερο και από την Ιέτα. Αν το πάλι ήταν ζυγκολό, αυτό σημαίνει πως εγώ ήμουν μεγαλύτερη. Δεν θα διαφωνήσω. Δεν ήμουν μεγαλύτερη. Είσαι με τη μάνα του. Ή κάτι τα χρειά. Ξεχνάς και έτσι παίξανε. Είπα εγώ ότι τα νέα. Αποχωρώ. Πού πας καλέ. Τόσο ώρα μου τα λένε. Δεν ανέχομαι τις προσβολές σου. Στο κάτω-κάτω είμαι χωρίς Θεού. Ποιο Θεό? Το πουλιό. Ο Δίας μεταμορφώθηκε σε κίνδυνο και να σε κλείσει τη μητέρα. Αυτά στα είπαμε έτσι. Να πάρει
εγώ ή κορίτσι. Πήγαινε πάλι στο παρακαλώ την προβιά και σταμάτα να καπνίζεις. Είπα, δεν απαγόρευες τύπους στους χώρους. Μου νύχως αγνεί τους νόμους που θεσπίζουνες. Πήγαινε με ένα σιγάρο στο χέρι σαν το Χάβρι Πόρτα. Έγινε πίσω στο παλάτι. Να ανοίξεις να γυριστεί. Τις πίσω μαλκοτόπορτες τουλάχιστον. Αδύνατο, περθώ. Εκτός αυτού κάνει ρεύμα. Που να σε χτυπήσει το ρεύμα να μην σκόκαλο πια. Που να μην σου πας να ξεκινήσει στην αγρίδα. Τώρα που κατουλίκει το κουξάρι την τρώνε τα όλο του. Να σε καταπλούν τα τάρταρα πια. Κορίτσια, είναι με τις κατάρες. Ηλέκτρα, η μητέρα σε ρώτησε κάτι. Την τρώμε την ταρτάρα στο λουμού. Yes or no, αλλιώς δεν παραγγέλνουμε Ιβανέζικο. Δεν μας έχεις κι εσύ, λέει τη τσάπελη των αλλοπαπών. Την εμπρίστρα και αυτή με προσβάλλει. Αυτό είναι, παιδί μου. Τέλος τώρα σε ψυχερίζονται. Η αριστοκρατήτρια της Σύμβης. Άνα πεθάνω, θάψε με. Ζες τα βασιλικά σου. Να με δροσοποτήσουν. Τα χέρια τα δικά σου. Να! Να μάθεις να μην την παίρνεις. Τι λέει. Κάνε τα φορικά. Μόνος του. Μόλις θα τις ηχογραφήσουμε, θα πάρουμε χοροδία. Αχ, και μ' αρέσουν οι χοροδίες. Κυρίως οι αντρικές. Μην φυκάω τους τροπογούν από τα αποφυτήρια. Αυτό το στόμα πια. Άμα τον περάσω ένα χέρι ή φιλός θα τον ανοίξω. Το δικό της λέω. Το δικό της είναι ανύπαρκτο. Ούτε στόμα, ούτε στήθος. Κηρύχθηκε που τον αυτή την προδιά σε ένα στραπόγιανο. Έλα σου λέω. Έχω να ρίξω κάποιες ζεμπεκές πάνω από τον τάφο. Καλύτερα και που φαντάρω σε άγνοια. Την ακούς, καμία αίσθηση διοικητικής καταγωγής. Άντρα έχει. Πού να προλάβει, αφού συνέχεια το χτίζει. Γι' αυτό. Να ρωτήσω, χρειάζομαι σε κάτι άλλο ή να έχω να συγκεντρωθώ. Τα μαλλιά τα τρόφισες. Excuse me, δεν είπατε πετριόλι. Δεν είμαι εντελώς σίγουρη, μάλλον θα το σχεδιάσω. Ως εκ τούτου πρόσεχε τα μαχαίρια μου. Παίζει και αυτό στο φόνο. Για εκπαιδευτικούς λόγους. Ωραίο το μελόπρωμα, αλλά πρέπει να εξασφαλιστεί και στο ρεαλισμό. Με ποιο τρόπο. Κοίτα, θα απασχολήσω το φίλο. Θα το διασκεδάσω εφόσον η κυρία προετοιμαστεί για το συνέστηση τώρα. Πώς θα το διασκεδάσεις. Θα το χορέψεις μπάλο. Μπορεί να το πω κανένα έκδοτο, καμία προστιχιά μαλάκι. Τι προστιχιά είσαι σε θέση να πεις εσύ. Εσύ είσαι ποιητής. Λέει κάτι κράτος μουγάρες. Για να ασχοληθεί με τις κρυάδες του κοντζάμα γαμένων. Κοίτα, αν δεν πιάσει, έχουμε την πλάν D. Θα προχωρήσει σε απολογισμό των πετραγμένων της θητείας του Έντισον. Πέτραξε ο έξω στα ποτιά αυτήν. Όχι μόνο σε αυτή της ρε, και σε άλλο πόσα. Πέτραξε ο έξω και σε άλλα βουτιά. Και δεν το είπα. Ως κυβέρνηση. Ως κυβέρνηση θα έχετε σκατώσει. Εκτός ότι δεν έχετε κανένα έργο να παραδώσετε, δώσατε και τα κερατά σας. Του λες γιατί δεν συνήθεις να κυκλοφορούν σχήματα. Για να μην σας επιτεθρενεί ερωτούδες. Τώρα τελευταία υπάρχουν ασβίες. Επειδή παρέθηκα εδώ κάτω, μπορώ να φύγω. Για κριτικά. Έφυγα. Ωραίος τύπος. Ξέρω. Δεν ξέρω γλύφες, Καλά εγώ. Είναι σε σχέση. Κρίμα. Είχα τόσο καιρό να ρωτηθώ καλλιτέχνη. Ο πρώην μου. Αυτός ο Λεχνής, ξέρεις. Ακατοίκητος. Ένας ποιητής θα με ανανεώνε πραγματικά. Ποτέ μου δεν υπήρξα μούσα. Παλάτι μου. Να μου σηκώσεις. Το μέρος το λένε Μικίνες. Παλιά μου πατρίδα ακριβή. Κι είναι μια νύχτα από εκείνες που χρόνια η καρδιά μου στα βγει. Κοντά στη γαλάζια πισίνα να ακούω την τόσκα ξανά. Πιάσ' τους αυτούς στην Αθήνα να ψάχνουν τα μία αδιανά. Πάλι εδώ να τραγουδώ αυτήν την άρια. Πάλι εδώ
μακριά από μάχες και ωράρια. Πάλι εδώ, δεν έχει οδό, άλλο ο δρόμος μου. Πάλι εδώ, μόνος εγώ, μόνος και ο χρόνος μου. Το μέρος το λένε παλάτι. Παλιό μου λιμέρι κρυφό. Αιώνες μου έλεγε κάτι, πως πάλι εδώ θα βρεθώ. Στου κάστρου τον ίσιο από κάτω, να πίνω έναν μέτριο βαρύ. Λες κι είναι συνέχεια Σαββάτο, αυτή η καρδιά να μπορεί. Θα σου πω κάτι. Παίζω, παιδί μου. Μία ερώτηση. Έχω πρόβατα, βλέπεις. Πρώτον μεν άρθρος και θεούς εγχώριους, δίκη προσυπήν τους σε μη μετετίους, νος του δικαίου τον επαρξάμιν πόλην τριών. Εγώ σε αυτό το μπορτέλο δεν μπαίνω. Το παλάτι μου δεν είναι μπουρδέλο. Το σου, το συζητάμε και αργότερα. Πάντως εγώ, εδώ δεν μένω. Οφείλεις να με συνοδεύεις, Κασάνδρα. Δεν έχεις ανάγκη από εμένα. Έτσι κι αλλιώς, άπαξ και μπεις μέσα, 4 τους συνοδεύουν. Φάει τη γλώσσα σου, Ρουσούζα. Παγωμένη. Λοιπόν, Ούτε συζήτηση. Μαζί θα εισέλθουμε. Ομού και αγκαζέ. άκου χαρά μου. Αυτή είναι η δεξίωση. Φτιάξου λίγο. Λάχανο θα σε πάνε, καρδιά μου. Βάλε λίγη κούδρα, θεονόβια μοιάζεις. Στα μούτρα σου. Μίλησε, Κασάνδρα. Χαίστηκα να μένω να. Πώς τολμάς. Σε ξαναρωτάω πώς τολμάς να αντιλέγεις το λόγο του βασιλικού σου σύζυγου. Εγώ, ποιος εγώ, που έκανα τόσο δρόμο κουβαλώντας σε. Δεν με πήρες και στις πλάτες σου. Για να σε κάνω βασίλισσα. Να σε κάνω Λείψανο. 10 χρόνια. 10 ολόκληρα χρόνια περίμενα αυτή τη στιγμή. Πολεμώντας καλύτερα για το Χάιλάντερ. Εξυλοθρεύοντας στήθη, μιλούνια, ορδές. Για το κέφι μιας λυσασμένης. Το καθήκον μου έκανα. Πήγα, είδα, νίκησα. Άδειασα τα ταμεία του και επιστρέφω να κρατήσω στον τόπο. Ξέρεις, Κασάνδρα, μετά τα μνημόνια, ο τόπος μου είναι χρεωμένος. Τώρα που ευκολύνομαι, πρέπει να το βοηθήσω στο αυτή στα πόδια του. Έτσι δεν κάνουν και οι ηγέτες. Δεν έχω παράδειγμα πρόχειρο. Από τούτε και στο εξής, εγώ θα είμαι το παράδειγμα. Λοιπόν, βάζω ένα μπουκάλι βυσκή, περνάμε μέσα και σε παρουσιάζω στους συγγενείς. Και στη σύζυγο. Τη σύζυγο την οχιασμένη. Οι γέροντες είναι που με νοιάζουν. Είναι αυτοί που πρέπει να εγκρίνουν το πενταετές αναπτυξιακό μου πλάνο. Πας στοίχημα ότι στο 5 λεπτό πάνω θα είσαι ο νηπετής το πιλένι να βγάζει από το στόμα. Μονίμως απεσιόδοξης. Μονίμως. Λίγη θετική ενέργεια πια, ξέρεις δεν βλάπτει. Α, μήπως το έχεις σε κάψουλα, χαπάκι, έτσι κάτι να το πάρω αν είναι. Λοιπόν, πάω να παρκάρω. Μόλις γυρίσω όμως πρέπει να είσαι έτοιμο. Του κουτιού. Δεν μου λες, όταν λες το κουτιού, μήπως πιάνει την κάσα. Ναι. Τα βλέπεις. Και άμα τα βλέπεις, σιγά ρε πλάτο, τρομάξαμε. Συγγνώμη. Νησάφι πια με τις εμπνεύσεις σου. Πάρε εγώ φταίω. Ναι. Φυσικά δικά τη ζωή μου. Φίλε. Μήνες τώρα, τραβιέμαι από εδώ και από εκεί, μέσα σε ένα σαραφαλιασμένο αυτοκίνητο. Ναι. Ναι, εμένα που οδηγάει, λες και είμαστε συγκρουόμενα. Νύχτα το πήρε το δίπλωμα. Α, δεν είναι μόνο αυτό. Ναι. Χάνει και τον δρόμο. Λογικό το βρίσκω. Έχει μια τάση να βγαίνει και να ξεστρατίζει στα νεκροταφεία. Α, παπά. Άλλοι κάθονται ψάχνουν τις πινακίδες. Τι λογικοί άνθρωποι. Και αυτούς κάνουν πια τους σταυρούς. Μα τι ηλίθιος. Να, δεν είναι μόνο αυτό. Έλα, τι άλλο. Μαρσάρι. Έλα. Άντε από την αρχή στην εξυπηρετή πάλι το ίδιο. Πω, πω. Ο νηπετής ήμουνα σε όλη τη διαδρομή. Προσωπικόμουνα. Τουλάχιστον ο Θεός σας άκουσε. Για ακόμη μια φορά δεν έχω παράπονο. Μεγάλος ο παντοδύναμος. Μεγάλος, μεγάλος. Είδες. Πώς καταδείξαμε έτσι θεόπνευστοι άνθρωποι. Για πες εσύ τώρα.
ερωτεψάρω στα τεχνά. Αντί με λαθοσέστημα και μαύρο μαρκαδόρο, με κίνηκα φασάσματα στην νούμου τα στενά. Καλή νέα υπάρχει στο Ίκα Ελευσίνα, σε κάθε Σαββατόβρατο στη Βάρια Τσιτά. Παράδεια συμμόρφες σε Τρία και Αθήνα, σε πάνε και εξώφυλλα και με χωρίς λεπτά. Είδες. Τι λέω. Δεν θυμάσαι. Σου πω κάτι κάνω. Βλέπεις μπροστά σου αυτόν τον πόσο χρόνια. Βλέπεις μπροστά σου αυτόν τον πόσο χρόνια. Άντε πάλι. Έτσι άρχισε. Εγώ είμαι. Μη γυρεύεις ολοκληρωμένος. Εγώ είμαι. Μη γυρεύεις αλλιώς. Τα είπαμε αυτά, αγόρι μου. Εδώ, Το ρούχο τούτο το ήρθε με το χέρι σου. Να τις έρθεις τα περάσματα. Με το χέρι. Το ρούχο τούτο το είπαν τα χέρια σου. Να τις έδωσες τα περάσματα. Με τα χέρια. Τα νεύρα μου. Γνωριζόμαστε, μάνα μου, χρόνια τώρα. Από όλο έχω. Μην το παιδεύεις περαιτέρω. Σου αναμένω ένα κόρη, του γονιού μου, αδερφή. Μη γυρίζεις απ' την άλλη. Εδώ μπροστά σου, αδερφός σου. Κι αυτή τη γνωρίζεις, χαρά μου. Από πού? Καλέ, ήρθατε έτσι, δεν θα σας αποφθεί από εδώ. Είσαι σίγουρη? Στο κουνέλι που σπάσα. Καλά ρε, και δεν το αφήνεις να συνοχωρήσει. Άλλη χαρά δεν έχει. Γιατί δεν τους είδα. Γιατί η αναγνώριση γίνεται άπαξ. Αν είναι κάθε φορά να συστηνόμαστε. Εγώ το βρίσκω πολύ συγκινητικό κάθε φορά που παρήσαμε. Αυτό που βρίσκεις σε πρώτο τραπέζι στα οικογενειακά μας. Τις οικογένειες. Κι αν δεν είναι τώρα, θα γίνει σύντομα. Δεν σφάξανε. Α, όχι άλλες φέτος μπροστά μου να χωρείτε. Πάντως εμένα η αναγνώριση λούπα κάτι μου κάνει. Πρέπει να έχω μείνει καθυλωμένη στη συνάντησή μας. Ναι, από καθυλός γιατί έχουμε και δουλειές. Γιατί σκέφτεται και εμένα με κουράζει λίγο αυτή η μόνη σου. Άσε που κάθε φορά παρασύρωμαι και τους ενωζώ. Γιατί, επειδή το πέτας στην πικρά. Όχι, θα σου πω εγώ. Επειδή τον παίζεις γενικότερα. Λοιπόν, συγκεντρωθείτε. Συγκεντρωμένοι είμαστε, άπατοι παρόντες. Παρούσες. Άμα σου αστράψω μία που θα με ξαναπείς εσύ, εμένα παρούσα. Για να σου πω, εγώ για τον εαυτό μου μιλούσα. Αν και το νομίζεις πολλές από αυτόν εδώ έχει υποψίες. Δεν γυρνάς στο μοναστήρι, σου λέω εγώ. Πόσες φορές θα σου το πω ρε εσύ Ορέστη. Δεν ήταν μοναστήρι. Ιερόταν. Ιέρια ήμουνα. Πρώτα ιέρια στο μοναστήρι της Ταβίδας και έπειτα στην Φυσικέτο στην Λάμπησα. Και ο λογιστής, σε ποια τελούμη παίζει. Ο λογιστής στις Τσόντες που βλέπετε με αυτόν εδώ τα παράματα. Εμείς Τσόντες. Δεν θα σου θυμίσω. Ο φόνος δεν κρατάει πιο πολύ. Σου λέει τίποτα. Αυτή μας παρακολουθεί. Παρακολουθεί το χόμπι μας. Το σκασμό! Για να μην μας φύγαμε εδώ πέρα. Δεν ήρθε ακόμα η στιγμή να βγάλουμε τα μάτια μας. Έρχομαι στο θέμα. Η δράση εξελίχθηκε ως εξής. Αφήνουμε τη μάνα μας, μάνα να μην θέσω τώρα, να σφάξει τον πατέρα μας. Έτσι κι αλλιώς, άχρηστη μας ήταν αμφότεροι, τους την πέφτουμε και τη σφάζουμε και αυτή και το ζυγκολό της. Αν στο μεταξύ έχει επιστρέψει. Και τι θα απογίνουμε, πεντάφωνα. Θα βγούμε στο θέατρο, καλέ. Τα έχω κανονίσει όλα. Θα εφεύρουμε τη μητροκτονία, θα την προβάλλουμε από τη σκηνή και θα ζήσουμε τα δικαιώματα. Και εδώ και ποιος θα γράψει. Εσύ δεν θα έχεις πρόβλημα. Γιατί. Γιατί θα είσαι αρμουγκός. Για τους υπόλοιπους έχω βρει συγγραφέα. Ποιον. Έναν ερχόμενο του έχω κάνει ανάθεση. Τι λεφτά. Τούκατσα. Με τι προσώπια. Θες να σε καταθήσω και σένα από πρόσωπο. Καλά, καλέ. Λίγο χιόνια εδώ μέσα δεν βλάπτει, ξέρεις. Λοιπόν, αν και πολλών δορφωνούμε, βγαίνουμε, το ρίχνουμε, αποφαινόμαστε. Εσύ είσαι εντελώς τρελή. Εννοείται, η καριέρα θέλει τρέλα.
Και θέλησε να μείνουμε στην ιστορία στα κάτι κολόπεδα που σφάξαν τη μάνα τους. Πού είναι το πρόβλημα? Εγώ δεν ξέρω για εσάς, θα προτιμούσα να παίξω τη σφαγμένη. Κάνει πιο φανταζή. Και εκτός αυτού είναι πιο μοντέρνα να τριγυρνάμε με το σουγιά στο λαιμό παρά με το μαχαίρι στην τατσοβέτα. Πρέπει να έχουμε μαχαίρια, όπου μας έχουν εξελιχθεί. Εγώ από μαχαίρι πήγα, αυτό οφείλω να το αναβιώσω. Μπορείτε να κόψετε τα πουλά. Θα τα κόψουμε, αλλά τι θα μας λύσει. Η πρόκληση, αυτή η φόρμα, αλλά είναι και προσφέρονταν για ωραίες ερμηνείες. Εξίσου και το σκηνογραφικό και το κινηματογραφικό κομμάτι. Δηλαδή θέλεις να μου πεις ότι μπορεί να χρειαστεί να ραφτούμε. Αν χρειαστεί. Ωραία, γιατί δεν έχω τίποτα για το θέατρο. Είπα αν χρειαστεί. Μπορεί να παίξει το γυμνομακό. Το δικό μου είναι ένα μάνικο, θέλω να φαίνεται το κουάρ. Και θα χτυπιόμαστε με το μακρό στην ορχήστρα. Είναι μια άποψη. Ψητήρισμούς. Χαβανέζικους. Και το βανέζικος μπορεί. Πώς πάει το κομμανέζι. Θα σε δείξω μετά. Θα έχουμε και ρόλια. Κάτι βλακίες για να μην καρφωθούμε αμέσως. Βεβαίως θα μιλάω κυρίως εγώ. Έχω τόσα να πω πια. Εγώ θα λέω τίποτα. Εσύ τις απαραίτητες ατάκες. Αλλά ευτυχώς, ούτως ή άλλως δεν αποστηθείς ορκέστρα. Εγώ θα ήθελα μονόλογο. Δεν με επιτυχούν καθόλου στις τυχομεσίες. Δεν έχεις δίκιο. Δίνουν ένταση. Άμα είναι καλογραμμένη, εντάξει. Το δέχομαι. Αλλά ποιος ξέρει τι συγγραφέα βρήκε αυτή για να το ζητήσει να του κάτσει, φανταστείτε. Το σκασμό. Πού είχα μείνει? Το χαβανέζι. Για τη μουσική μιλάμε μετά. Μα πού το βάλουμε. Εσύ μούγκα. Άκου λίγο να σου πω. Να μην μιλάω, το δέχομαι. Να μην χορεύω, δεν το συζητώ. Θέλεις να χορέψουμε κάτι με Εγώ αγάπη μου δεν είμαι για χορό. Εγώ είμαι της τάβλας. Παραδοσιακά να βάλουμε. Πολλά είναι το πάνω. Πας καλά, τα παραδοσιακά δεν είναι πια εδώ. Η εποχή κοιτάζει άλλα. Τι λες, θέλει να διαφημίσουμε ότι σφάξανε τη μάνα μας και δεν θα παίξει ένα σαρακατσάνικο, ένα παραδοσιακό. Εσύ στρογγοπονηρεύεσαι, εσύ μπορεί. Στην τραγωδευτική αποκλείεται. Εκεί κάνουν κουμάντο μόνοι εξωτικοί σκηνοβέτες. Ναι, αλλά παντού κολλάει ένα σαρακατσάνικο. Το συμπέκο της εμπλοκίας έστω. Είναι ότι δεν πιάσει. Σκέφτομαι κάτι ηλεκτρονικό. Και αν πέσει καμία ασφάλεια. Θα έχουμε γεννήτριες. Με τι λεφτά θα πάρει την νύχτριες, Θα βρούμε χορηγούς. χορηγούς, μόνο για τα μαχαίρια θα πει συνέχεια. Είμαι σε συζητήσεις. Με ποια τράπεζα. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας πω περισσότερα. Εντάξει, εγώ ρώτησα γιατί έχω ένα φίλο στην Πειραιώ, στα στεγαστικά. Ναι, μερσή, αλλά το χειρίζουν προσωπικά. Είναι ψωνισμένο, παιδί μου, το άτομο. Τι περιμένεις. Όταν θα πάρει το κοτοπούλι, να τα πούμε. Δεν συνοδεύσει την οικονομία. Αποκλείεται. Θα το ξεστώ μόνη μου. Λοιπόν, στατικά. Ο φόνος θα γίνει απόψε. After dinner. Το ζεύγος αποσύρεται στο λουτρό. Πέφτει η μαχαιριά στον καρίτζασλα. Τέλος πρώτου μέρους. Δεύτερο μέρος. Βγαίνει κατανόμαστη. Τη ορμάμε. Αυτή την βρίζει λίγο. Τη φημώνουμε. Και τη σφάζει ωραία στο γόνατο. Μετά τα κλασικά. Δικαστήριο, δόση, τέλος. Τι λες, ρε, θα βγει και σφαγιάς και δικασμένος. Επιβάλλεται. Έχεις δει συμφωνατιμόλυτο. Οι περισσότεροι, Πού ζεις? Στην Ελλάδα, στην πιο ωραία χώρα του κόσμου. Καθίστε, παιδιά. Εμένα άλλο με απασχολεί μεταξύ πρώτου και δεύτερου μέρους. Διάλειμμα 15 λεπτών. Α, τώρα με ανακούφισες. Γιατί μπορεί να χρειαστεί να πω μια τουαλέτα. Έχει αποδειχθεί ότι οι μητροκτονίες επιβαρύνουν το έτερο. Είμαστε σύμφωνοι. περίμενε να γυρίσει ο μπαμπάς του. Έχει δεν έχει ο μπαμπάς, η μαμά θα σφαχτεί. Εννοείς ότι θα αυτοχειριαστεί από μόνη τη. Γιατί δεν πας στο Κύπρο να σε κλανέψει λίγο. Έγινα κατανοητή. Και να το κατανοηθεί είναι άνθρωπος, όχι ακόμα. Εξακολουθείς να την κλείψεσαι δηλαδή. Εγώ αυτό που θέλω να φυλάξει και το δίκαιο του πράγματος. Ναι, πες ό,τι θες, αλλά μετά. Do you understand me? Μετά. Επί του παρόντος, πήγαινε να κάνεις ένα φρόντρο. Δεν βρωμά. Δεν βρωμάω. Δεν βρωμάει. Πάλι. Πάλι. Ο φόνος θέλει καθαρά χέρια. Και είναι καθαρά χέρια. Αλλού χτυπάει η ζωή κι αλλού η ιστορία. Στο τέλος πάντα μια πληγή εσύ βιώνει. Γίνει αλήθεια και νικάει στην σημεία.
και με το χαρτί καλλιώς ανάβει. Πατάτες πήγαν οι γονείς μας στην αυλίδα. Ωραία βρέθηκαν στο μόναχο της Λάβρη, ξαναγύρισαν και ριάσαν. Αλλά έγραψε το story κι άλλα λένε κάτι εμπόροι που μας βλέπουν σαν κρυμμένο θησαυρό. Ανέβος ήταν κι ο Πάρης, έλα μάγκα όχι πάρεις, όχι πάρει αγορία το ευρώ. Αλλά έγραψε το story κι άλλα γίναν στο βαπόρι. Βγήκε λένε μια γορδόνα και μας είπε ζει. Φιλήθηκαμε στο στόμα και αιώνα τον αιώνα το ταλίσαμε παιδιά το μαγαζί. Ήταν νύχτα εις τη στέγη βουβούς ο χωριάς. Μαλακίσχα και ψηλόέφευκε το χιόνι. Μα τι μεγάλο κακό να εμεινούσε ο χωριάς. Να θυμηθώ να μην το κάψω. Που τα αρνάκια παγώνει. Να σου πω, μην πεις ότι κάνει ατμόσφαιρα. Ποια το λέει? Η κορυφαία. Εγώ θα το πω. Εσύ μόνο το τι έχω πει. Βγαίνεις αργότερα για να σε περιμένουν, καταλαβαίνεις. Εντάξει, αλλά να με το πάρει κι όλη η κορυφαία πάνω της. Ένιωσε. Πες να ακούσει την παράδοση τώρα. Τις παραπάνω που τους κανονίζει ο έξτρος. Έχει κάτι άκρες στη δημοτική αστυνομία και τους δίνουν το πρόστιμο. Την παράβαση του γράμματος εννοώ, την άψη του σπίτι και κάποιο άλλο θέμα άσχετο με το έργο. Δεν με αφορά η άποψη σου. Σου δόθηκε να γράψει τη δική μου. Να σε πληροφορήσω ότι οι παραβάσεις είναι εκ των ουκάνων σε αυτά τα έργα. Δεν έχεις μελετήσει. Fuck you! Εγώ τι λέω. Εγώ το υπογράφω και ανταξιεβάζω την υπογραφή. Θα τη δεις την παράβαση immediately. Για καώς επιθυμώ αυτό που χρόνια δεν τολμώ να το νικήσω. Για καώς επιθυμώ το απέραντο κενό να διασχίσω. Για καώς επιθυμώ από τούτο το θυμό να συναντήσω. Μια Ελλάδα γιορτινή με υψωμένη τη φωνή να τραγουδήσω. Πατρίδα, είδα στο μέτωπο με πιο παρελθόν να γυναίκα που αυτό το παρόν πολεμάει. Πατρίδα, της είδα στο πέλαγος, γελάει βράφνα ο εγγέλαγος, απόψε το μέλλον σε σπάει. Διαλάως επιθυμώ ιστορία στον κορμό καινούργια δώρα, για να φυσήξει ένα φως για τους οντόπους ο κρυφός να πάρει φόρα. Πατρίδα, σελίδα μου κάτασπρη, πρώτη μου λες επανάσταση, αριστερό παλιά απ' την κόψη. Πατρίδα, πηξίδα χαμένη μου φανάριζε τότε ο γέννη μου να ψάξω την άλλη μας όψη. Έλα, πάμε παρακάτω, τι λέγαμε. Ότι σε βάζω. Τουλάχιστον εγώ χρυσό μου δεν είναι την ένταση του Κάπερχουκ. Εμένα με συγκίνησε. Ιδίως εκεί που έλεγε για την Επανάσταση. Επειδή σου θύμισα τα κατορθώματά σου στην Κούντα. The good old times. Είσαι ηλίθια, κορίτσι μου. Κάποιος έπρεπε να σε επαναφέρει στον σοσιαλισμό. Σοσιαλισμός τώρα! Το πας
μακριά θες να ξέρεις είναι πιο έραστες. Κάτσε, σε ποια χώρα? Όλα, όλο το κόσμο. Στη Σπάρτη πάντως οι καλύτεροι εραστές είναι 2 ταξιδίδες και ένας ξενοδοχοϊπάλληλος. Παιδιά μου, κάτι μου λέει ότι σήμερα θα ζήσουμε την υπέροχη συγκίνηση. Η άφηξη του ζύγου και πατρός σας θα θέσει όλα μας την σύγκριση σε συναγερμό. Όμως θα σε έτσι. Ακόμη καλύτερα. Καλύτερα θα σε εγώ δεν έχω. Γιατί παίρνει αυτή τη δουλειά. Καλύτερα έτσι παρά να κυκλοφορώ σαν εκδοβοσκός από την Αγαμία. Η Γιδοβοσκή και η Αγαμία, πώς συνδέονται. Ένα θα σας πω. Αυτό που έζησα εγώ, κάτι οι μπαμπουίνοι σαν και εσάς, το βλέπουν στο δίκτυο τους και παθαίνουν ερέτηση. Στο ταγκό χορεύουν πάντα δύο. Ένα χάρηκα πολύ και ύστερα αντίο. Να μπερδεύουν τα πόδια και τα χέρια και μαζί μας να χορεύουν τα αστέρια. Το ταγκό δεν θέλει να διδάξει, θέλει μόνο που θέλουμε να στενάζει. Με κρατάς και σκέφτομαι θα πέσω. Δεν ξέρω και κάτι άλλο να μπορέσω. Στο ταγκό έρωτας ανθίζει και μια σκέψη στο κεφάλι μου γυρίζει.
Αγαπά πραγματικά είναι απάτη και αυτό με τους έχει μόνο το κρεβάτι. Το λαγό είναι αργό και τολμηρό. Γι' αυτό μας πάει. Είναι η ίδια η καρδιά που κάνει κάποιος και μιλάει και το χτυπάει. Το λαγό δεν είναι ένας χορός, είναι αγώνας. Είναι η τέλεια στιγμή για να έχουμε με διοικητή και καταγώνα. Το λαγό μπορεί να κρατήσει μια ζωή. Εμείς θα λάβουμε νικήσει. Και αν αυτό που τώρα δεν έχουμε παγιατεύσει, κάποιος άλλος θα βρεθεί να το χορέψει. Είτε μίστρα. Αγαμένου. Είτε μίστρα. Αγαμένου. Είτε μίστρα. Έχω λίγο τα λαιμά μου και δεν απέδωσα όπως άλλοτε. Είτε μίστρα. Πάρε κάτω μάνα μου, θα κάνει κοιλιά. Δεν μου έρχεται. Δεν ξέρει ένα ανακτικό. Πες τον. Αχ, μ' άνοιξε στον ουρανό που ήταν κλειστός για μένα. Και μέσα στην άσπρη λάμψη που σχήνουν οι αγγέλοι. Σένα βλέπα θα άγγελο να με κοιτάς. Εγώ για την αγάπη θα κάνω τι θελήξεις. Μα πού θα πας? Θα φύγω. Όπου κι αν πας, εγώ θα σε ακολουθήσω. Κι ας περπατήσουμε μαζί σε χιόνια και σε πάγους. Να έχουν τους λόγους η τροφιά με τα θεριά κουβέντες. Και σένα λιάχω μοναχά αφέντη βασιλιά. Σου πήρε πολύ να γράψει αυτή την πλακία. Δεν κατάλαβα. Αυθεντικός 15σύλλαβος. Θέλω κάτι πιο λαγωνικό εδώ. Άσε κοπελιά. Ας το πει αυτή. Το Άργος πρώτα και τους θεούς της χώρας. Έλα, αγάπη μου, και είναι ωραίος ο μονόλογος. Μην το τρομάζετε με στιγμής. Μπορεί να έχει πάθει σε ντόρμη. Με το διπλό και να προχωρήσει. Έχουμε προφήτασει και τα χωρικά. Σοπάτε καλέ. Πού ήρθε? Πρώτον μεν Άργος και θεούς εγχώριους, δίκη προσυπήν τους εμεί μετετίους, νος του δικαίου, θόν απαρξάμιν πόλην πριάμ. Κάπου δεν ξένε. Από όταν το θυμάμαι, κάτσε. Το Άργος πρώτα και τους θεούς της χώρας, κατά το έθιμο θα χαιρετήσω, που βοήθησαν στην επιστροφή και στην εκδίκηση που δίκαια πήραμε από του Πριάμου την πόλη. Όπως συμμετέφρασε και ο Κώστας Γεωργοσόπουλος. Εξαιρετικό! Πρέπει οπωσδήποτε να του στείλει. Μόνο ανοίξει λίγο το φωνή εδώ. Άκου κι αυτό. Ω λελέ μου, Απόλλων, με προποδίζεις στην οδό της απώλειας. Για δεύτερη φορά μ' αποτελειώνεις. Εντάξει, μην το ξεψηλήσουμε κιόλας. Η κοπέλα, Γραμματεύσου. τι γραμματεύσου, σου μέτρε σκαλιά. Πρόσεξε πώς μιλάς. Είναι κόρη βασιλεύς κυρωμένη θεού. Του Απόλλωνα. Και στήκαμε. Και... λελέ μου. Μανία την έρθει ακούγεται στο λότσι του νου. Δύσκολο θα επικοινωνήσουμε απόψε. Είμαι προφήτης. Πού εσύ. Παλαιότερος. Και τι προφητεύετε. Της ειρηνής που σας άκουσα στα βρέλα. Όταν λέτε προφήτης, εννοείται φλιτζάκι και έτσι. Ταρό, τι μεγάλο κάνω. Πού τα βρίσκει? Μέχρι γιατί να σας πάρουν τηλέφωνο. Ευρέθηκε κάπου. Όπου μου έρθει. Και πού σας συνέβη αυτή η επιφύτηση? Μεγάλη ιστορία. Έχουμε χρόνο μέχρι να σκοτωθούνε. Ρε, τι την άρχισε αυτή την τώρα. Μια μέρα βουλιαζόμουνα σε κάποια παραλία και ναύτες φανταζόμουνα με όρθια κουμπιά. Με βρήκε ένας λίγος και μια μελαγχολία και σαν να παραπάτησα στην άμμο τη ξανθιά. Ξοριάστηκαν άλαβρα στην άκρη των κύματων και ένιωσα του Απόλλωνα την ξεφρενή ορμή. Η Κασάνδρα μου ψιθύρισε στη χώρα των θαυμάτων, εισέρχεσαι πλησίστια, εγώ είμαι αφορμή. Έκτοτε μπήκα στον χρησμό την διαδρομή
Φίλους, την πήραν οι αίρες Αρτέμιδος, τότε μετακόμισε και το τρέφει Λαδέπορο, του Παύλου, τον Βεσικιώτη, αν έχεις ακουστά. Αλλά τέτοις έκατσε πολύ ακόμα βίος, τον κεράτος με τον λογιστή. Άμα τώρα το σόι μας. Αντιθέτως η μεγάλη σου παραμένει την αγάπη και όπως την άφησες. Την αγόρι. Να, μπροστά σου. Για πες. Α, δεν ξέρω, εγώ σπιρτζεύω. Όχι μόνο έχεις πατέρα. Δεν φιλάνε σε φίλους. Πόσο φίλος. Ακούγονται διάφορα, αλλά δεν δίνει σημασία. Ξέρεις πώς είναι οι δημοσιογράφοι. Με τον τρικυπόγλω με ψεύτη και πιαφαρίδα. Τελετού. Top, bottom ή verse. Να σου πω, το ψάχνω. Αν θες βοήθεια μου λες, Να σου πω, να δώσω την παράδοση τώρα. Έχει λυσάξει. Τα έχει κι άλλο. Πατέρα, το μου επιτρέπετε και σε μένα να σας καλωσορίσω. Μπήκα, παιδί μου, μπήκα. Anyway, εγώ θα σου πω. Αν δεν έχω το μύρο ποίηματα τα αρχαία, ποιος ήθελε γνωρίζει Έκτορα και Αχιλλέα, έδοξος και τρισοδρέμων, πιστός ακόλουθός σου, πιστά τρέξω εις τα ίχνη του χρυσίνου άρματός σου και μαρτιά μέλωγεν απ' τα σμούσα ζευγεσμένη, την πατρίδα μου νήσω από σένα στημένη. Καλά, ότι είχαμε τη Λίνα Νικολακοπούλου μες στα πόδια μας. Πότε τους το έπρεπες αυτό. Αυτό μάτι Παναγία το έχω γράψει εγώ. Δεύτερο, μόλις το βρήκε. Είναι αυτό που... Κάτσε, περίμενε μου έχετε. Το Αλέξανδρο του Σούτσου, το ξέρεις. Αυτός ο Σούτσος. Έλα. Μήπως δεν έφερε κάτι και σε μένα. Γιατί αυτό που είπα προλίγο δεν νομίζω ότι θα κατέβει στο κοινό. Ήδη δεν πας έξω να βγάλεις τα μάτια σου, να ηρεμήσεις καλή μου. Έξω εκεί ψύχρα. Κυρία, να ρωτήσω. Να σερβίρουμε τώρα την καρτά ή να περάσουμε και τέτοιες στην ξένη δουλειά. Το σάπανο του κυρίου να φέρεις. Κάτσε τώρα γιατί είναι και δύο. Το Βεραμάν και αυτό με τα δευτήρια. Το τριφίνια είναι πιο χαρούμενο. Το Βεραμπάν είναι πιο νεανικό. Φέρε και το δίνω να αλλάζει. Σωστό. Δύο σάπανα στο νησί πεθαμένο. Θα βγάλει την πέπελη. Ρε παιδιά, ποιος πέθανε. Καλά. Ας να το σε χαλάσει. Επιμένω. Οφείλω να θρυνήσω. Κοίτα να σου πω κάτι. Το μόνο που προλαβαίνεις να κάνεις αυτή τη στιγμή είναι να σπέχαμε στα βίντεο. Ούτε εμείς κάποιο χάσαμε. Το προσανατολισμό μας. Μια χαρά θρύλικο ξεκινήσαμε και το έχουμε ρίξει παραδεί. Δεν θα πρέπει να τελειώνουμε καμιά φορά. Ρε παιδιά, για να μπει στο ξενοδοχείο. Καλά. Γκοτζά παλάτι και πήγαμε στο ξενοδοχείο. Η δεντρίστρια σε συγχώρητη. Δεν νυχτερέψαμε στα καμένα βούρλα. Είχε το βούρλο εν όραση και δεν μπορούσε να προφτεύσει την ίση. Και δώσανε στα καμένα βούρλα τον χρησμό. Ποιος την άκουσε εκεί. Μπορείς να επαναλάβεις. Να κάνεις εγώ συνέντευξη τύπου. Άπαξ με επισκεπτεί ο Απόλλων. Και τι είπε. Αίματα είπε. Πάρα πολλά αίματα. Α, γεια σου. Εμένα με είναι στην ορχήστρα, το πρώτο βιολί. Υπάρχει Θεός. Είναι βέβαιο. Εμένα με είδε. Όλα σας είδα. Αχ, φίλο μας γι' αυτό. Αυτό είναι ότι ζητούμε να κάνει ενάθηση στο χωρικό. Εν πάση περιπτώσει, ας μας αφηγηθεί κάποιος από την προφητεία. Το μέλλον επί. Είναι δικό σου. Έφυγα. Έρχεται η μέρα. Τώρα, μπορεί να είναι Δευτέρα, μπορεί να είναι και Τετάρτη. Που θα λάβει τέλος σε αυτή τη χώρα το πάρτι. Η ορχήστρα θα παίζει τον ίδιο τόνο, ένα φινάλε για αυτού του έργου, το δολοφόνο. Έρχεται η μέρα. Μπορεί Δευτέρα, μπορεί και Σαββάτο, που θα βρεθούμε όσοι ζούμε στον ίδιο πάρτι. Και ένα φεγγάρι, αλλά πιασμένο θα μας μουτσώνει, που έχουμε κρύψει τα όνειρά μας σε μια οθόνη. Μπαίνετε! Άδεια τα μία, φτώχεια και αμία, της φρίκης κάτοικη, 11 μία, φρέντο και τσάτι στο καναπέ, μούτες και σούπα, στη μαύρη τρύπα, μαζί συγκάτοικοι, βγάλετε λάλη, αυτό το φάλι, θέλει σου ξέρει. Χρησιμοποιείται και σε ρούπα. Ό,τι με ποτίσει ο Θεός. Αχ, ωραία. Εγώ σε ρούπα το θέλω το μέλλον μου. Ή θα το φέρεις στην λαγόγλα να μη στάξει. Έχεις φάει τα ίσα κάσο, γιατί να στα τώρα τα έχνη. Είμαι ανάφτερα εγώ, δεν είμαι κρατερκού. Θα σου έλεγα τώρα τι είσαι, αλλά έχει κάτι που χρειάζομαι συνένεση. Πασόκ κατέληξες κι εσύ, κορίτσι μου. Ποια είναι αυτή, πάμε μέσα να σαπουνίσω. Σχήνει τα μαχαίρια. Έφυγα. Άκουσα σου πω. Δεν γύρισα αργό για να με σαπουνίσεις εσύ. Πρώτα θα επιθεωρήσω τον βασίλειό μου. Το Βασίλειο έτσι όπως άρχισες. Περάσαμε μόνο καιρό στα πλοία και στους ξενώνες. Πάλι έξω εδώ. Όχι καλέ, τις βρήκαμε σε προσφορά από ένα κοινοβούλιο που έκλεισε.
είσαι η Αλλοπολία στο βασίλειο μου. Στο βασίλειο μου. Έχεις κορονόκλητο, η Αλλοπολία σε πείραξε. Ναι, πώς. Να μην βρίσκεις αγορά σαν μουράνο. Αφού είμαστε κρίση. Να πάρτε Ζάναξ. Εγώ 10 χρόνια έτσι την έβγαλα. Ω, Τάτη, είσαι τόσο αγοραστικής και τόσο γενναίος. Κλητεμίστρα, δεν περίμενα ποτέ ότι επί την απουσία μου θα επιτρέψει να κλείσει το κράτος μου. Τουλάχιστον φρόντισε να κρατήσεις τα πόδια της ανοιχτά. Δεν εννοήσα. Δεν είναι η ώρα. Και πότε είναι. Θα σε σφάξει πρώτα και μετά θα σου πω. Καλά, πώς θα με πεις φαγμένο άνθρωπο. Κάτω στον τάφο σου. Εκεί θα τα μάθεις όλα και εσύ και όλοι οι επίδραπους μαζί. Ας σώνετε. Ελέκτρα, θύμισέ μου μόλις ξανανοίξεις το κράτος μου να σε γράψεις την αποδοξίνη σου. Να καλά, πέθανε εσύ και υπογράφεις και στο Λίγιο Ελληνίδων. Κορίτσι μου, γιατί δεν πας να πεις κανένα πάφο να ησυχάσεις που γυμνείς. Τα έχω πει εγώ αυτά. Πατέρα, μη σκάς. Είναι πιο ωραίο προγραμματισμένος. Μπανιέρα, πρόβες, φεστιβάλ Αθηνών, επίδαυρος. Και μετά περιοδία. Μόνο ο σκηνοθέτης μας έρχεται. Αυτά θα σώνονται όλα μαζί. Πού είναι τα παιδιά μου την Μίστρα. Μπροστά σου καλέ. Μόνο η Χρυσόθεμης λείπει. Έκανα κι άλλο. Πότε. Είσαι αφηρημένος. Ξαναρωτάω, πού είναι τα παιδιά μου την Μίστρα. Γιατί αυτά εδώ δεν είναι δικά μου παιδιά. Μία χαϊσόνεται, έναν τελούλου. Και τώρα στο τους δύο δεν ξέρω ποιος, να μην πω τι είναι. Αν ήθελες να ποιος θα το μεγαλώσεις. Και ποιος θα πήγε να πολεμήσει για να ξεφρώσει. Θα στέλνει πιστοχώς. Τόσοι άλλοι ψωμολισάνοι και έξω. Και θα καταδεχόταν ο κάθε άνθρωπος να πάει να ξενιδευτεί 10 ολόκληρα χρόνια για να φέρει πίσω πια αυτήν από εκεί. Εσάς εννοεί θεία. Και γιατί δεν με ονομάζει. Τη συγχαίρεται. Ηλέκτρα δεν σου έχω πει να μην βρεις τη θεία σου. Αγιά να σας πω, δικό μου είναι το έργο που γουστάρει θα κάνω. Από το ποιος που είναι δικό σου το έργο. Γιατί το πάει να άρχισει. Αλήθεια λέει. Όχι καλέ. Όχι καλέ. Δούλε δεν μιλάς και καλά δεν μιλάς, Καλά, γιατί όποιο και δεν είναι το έργο, εγώ τον φόνο δεν τον κάνω. Εξήγομεθα. Ποιο φόνο. Τον δικό σου παπά, η μαμά σου οφείλει να σας θυσιάσει. Και να βάλει κουνέλι στη θέση μου. Στην άμφισσα σε βλέπω. Είναι η οικογενειακή παράδοση. Σύζυγος του Λαδέμπορα. Δεν ήταν και κακός, αλλά και σκάρπος να σου βγει, υπάρχει πάντα ο λογιστής του. Η Ρίσα η παρόδο, τόση ώρα συζητούμε για τον λογιστή και δεν τον έχεις εμφανίσει. Και ό,τι πρόκειται. Αυτό το έργο δεν έχει ίχνος ερωτισμού. Κοίτα όμως έχει ίδρυγα. Ναι, αλλά αν είσαι και λίγο φάσταμα, Έχεις δίκιο. Είναι έτσι τα pool boys. Πάντα. τα βαρέθηκα τα Bull Boys. Μόνο πόσα είναι, ποζεράτες. Σοβαρά τώρα προτείνεις να με θυσιάσεις. Ο κήπος ηρήθη, μη πεις ότι δεν ηρήθη. Αδυνατό να το αποκριθώ. Αδυνάτησε όσο θες, ο πόνος σου για να πάρεις. Ζυγοκτονία λοιπόν. Αυτή είναι η μοίρα σου, αγάπη μου. Κασάβρα. Κασάβρα. Με σκοτώνουνε. Α, για να σου πω, εγώ σου είπα να δείχνεις το καμένο που λες, εσύ δεν ήθελες. Πάρτα γουρνό. Δηλαδή αυτό ήταν. Και θέλεστε. Τουλάχιστον φρόντισε να πατήσεις πόδι για το κινητήριο της κηδείας σου. Καλά ρε. Ακόμα δεν ψώφισε τι μας και κινητήριο. Κάτε εδώ. Ασπρόμαυρο. Χάλια. Εγώ πρόκειται εκρουλία. Το ξέρεις το γούστο μου. Εκρή λιλιά. Να κάνεις κερατά σου. Το δικό μου το θέλω αυστηρό. Σοβαρά τώρα. Το στεφάνι σου. Εγώ για σένα νυχθημερών. Με τα κόντια στο χέρι. Εσύ με τα κόντα στο χέρι και εγώ με το τηλεκοντρό. 10 χρόνια. Συχνά και πρέπει να με βλέπει μπροστά στον καναπέ. Θα γυρίσει, δεν θα γυρίσει. Και αν θα γυρίσει, τι θα γυρίσει όρθιος ή θα μου τσίξει συσκευασία δόλης. Εκδόξασα το Πανελλήνιον. Ποιο πανελλήνιο, το πιλιαρδάδικο. Αυτό έχει κλείσει 4 χρόνια τώρα. Θυμάσαι, εκεί γνωριστήκαμε. Ο καθένας με το μόνο του. 3 παιδιά σου μεγάλο Σολομόναχη. 4. Η Χρυσόδημη δεν έχει ρόλο. Δεν τα αναφέρουμε. Παιδί μου, θα βρεθείς κάποια της. Δεν είναι να πάρουμε στα θόρυβο. Εγώ αποφασίζω. Τι να αναφέρουμε. Ένα άνθρωπο πρόσωπο. Φέρνει στα έργα μια άβρα μυστηρίου. Το δεντρολογικό
1, 2 και από τα 2, 3. Αυτή δεν έχει την χρυσότιμη μέσα. Όχι, δεν εμφανίζεται. Δεν τη βλέπεις και έχει το μάτι της. Καλά, πάμε πάλι. Αξιόν! 4 παιδιά σου μεγάλο ολομόναχη. Όχι το λομόναχη, όχι το λομόναχη. Λέμε τέμπλα. Ο Ίσως δεν πρέπει να αναπτύσσει. Όχι απαραίτητα, έκανα αυτή πολλάκες. Και το αξίζει. Υπήρξε βασιλεύς. Βέβαια και σήμερα. Άμα το τέτοις έτσι. Πάμε πάλι, αναφέρουμε και τον Αίγιστο. Χαίστηκα που θα αναφέρω τον Αίγιστο. Ο Αίγιστος ήταν στο πρόσωπο τα εμιλιώδη. Μια ένταση συμμετοχή. Θα κάνω στον προγραμματιστή μου μια ένταση συμμετοχή. Έπαιξε πληρό και φύγει στα προκήρυτα. Ίσως το πατέρα μου πιάσει και τον τριών. 4. Όσο θα θέλεις. Είσαι τρελή. Έχεις παρακρούσεις. Είσαι άρρωστη. Δώσε το έξω κάποιος είναι άρρωστο αγορίνο. Το γλωτώσουμε καλά απόψε, είναι καλά. Εγώ θα σε ξεκάνω να πρεξοπλίσω μαζί σου. Θα σε ξεκάνω. Σε προειδοποίησα, μην το παρατραβάς. Τώρα μόλις το αρχίζω. Νομίζω ότι θα σε πάω για δέσιμο. Τι θα κάνεις, λέει, πώς δεν βρήκαμε σένα μόνο μου. Πρέπει να βρω έναν τρόπο να σε ξεκάνω. Να σε ξεκάνω. Αυτό είναι το πιο σοβαρό τη Βιρτζίνια εγώ. Είσαι βλάκας, αγόρι μου. Ρε Σύρι που δεν έχουμε την κορύφωση ακόμα. Και να κορυφώσουμε ξένο έργο. Γιατί συγγνώμη, δεν κατάλαβα, είναι πολύ δυνατό. Εγώ προσωπικά θα σε απολύσω. Κι εγώ, όχι δεν εδώ να παίξω αυτό το ρόλο. Αναδρέψτε την παιδιά να τον παίξω. Πάτα. Εγώ αυτό όμως δεν υφίσταμαι. Είδες το εμπορικό. Το εμπορικό είσαι εσύ. Δεν καταλαβαίνω. Τι κακό έχει το εμπορικό. Δεν εννοούμε το εμπορικό ναυτικό, λέει. Δόξα τω Θεώ. Επιτέλους, λίγο δράση. Τι έκανες εδώ, μωρέ. Τι με κοιτάς. Καλές. Αυτή εδώ πέρα ήταν έκανε το πάνω μέχρι το ξημέρωμα. Με λάθος timing όμως. Έλα, πάμε το παμόιπα. Ενδάτε κοίτο ο βασιλιάς, ενδάτε κοίτε. Κοίτε στη μνήμη του λοιπόν ένα μαρτίνι. Και αν το πτώμα του ανασένει προσποιείται, τόση προσποίηση στα νεύρα που τη δίνει. Ενδάτε κοίτε αρχηγός, ενδάτε κοίτε. Φέρε παιδί τα ελεκτικά μέχρι το γεύμα. Στις μέρες μας ο κάθε πόνος συγχωρείται. Πώς θα πληρώσουμε αλλιώς νερό και ρεύμα. Στη ιστορία στον φαντάζεται να υπογράψουν. Ο ρόλος ήταν ευαρύς και ευτιμήραια. Παρακαλώ, 3 τραγικοί να υπογράψουν και μέσα στα αίματα που σήμουν ωραία. Στις ιστορίες στο κατάστημα θα γράψουν. Πώς θα σου βάλω τον Άγιος από τη ρίζα. Η τραγική σε βεβαιώ θα σε διαγράψω και θα μείνω προσφύγνα στη Μαρκίζα. Ενδάτε κοίτο ο παπάς, ενδάτε κοίτε. Ήταν η μνήμη του να σβήσει μία Τετάρτη. Τηλεφωνήσατε στην 3. Μην αργείτε. Να παραστούν στο νεκρόσιμο το πάτη. Φινάλε πρώτο μέρος. Απνευσή θα πάει. Αλλιώς χάνεται ο ρυθμός. Ανέλαβε εσύ εγώ και αργίου σιγάρι. Έλα, πάμε παρακάτω με 2. Τι δεν θα αλλάξω ρούχο. Έχει δίκιο η μαμά. Εγώ την ταραχή μου έχω μείνει κάθιδρη. Αλλάξτε επιτόπου. Σώστε μέσα, κορίτσι μου. Εγώ έχω προνοήσει. Βέβαια δεν είχα προβλέψει και κηδεία, αλλά είναι μια βήτα στη δημιουργία διών διακυρών Γκαλιάνου. Μπορείς τα άλλαξα. Τι, αυτό θα βγει με Γκαλιάνο και εγώ με το πισινό. Θες προπέρσινο. Στο πόλο και τα κατατήσεις να μου το θυμίσεις. Νομίζεις. Κορίτσια, μην ταπώνεστε. Έλεος. Εγώ με το ίδιο θα μείνω. Εσύ έχεις τα νιάτα σου. Υπάρχει κάποιο παραβάρ. Τι ευγενικά αγόρια. Καλή, δεν χρειάζεται να είστε πλάτη. Μπορείτε να βλέπετε. Δώσεις λίγο σκοτάκι πριν να τις κάνεις το παραπάνω. Φώτα! Άιντε. Τελειώνετε. Έχω πιαστεί εδώ κάτω. Μαμά, νομίζω ότι ακούω τον παπά να μιλάει. Αυτά, παιδάκι μου, τίποτα δεν είναι. Φοβάμαι το σκοτάδι. Ανέστη. Ωραίσεις ρε μαμά! Τώρα μωρέ! Λέγαμε την αλήθεια τώρα πάλι γύρω στο ρεύμα. Πλήρωσα πριν φύγω. Ψέματα λες, πλήρω το κόρκις. Σαν δεν τρέπετε. Δεν υπάρχει φράγκο. Καλά, συγγνώμη, γύρισα την 3 και μόνο μια σάντρα έφερες. Εγώ είμαι έτοιμη. Ωραία, δεύτερο μέρος. Παιδάκι,
ψυχία. Όρμα της! Η όρμα της είναι η μητέρα μας. Σήμερα την Παναμία! Και ποιος την αντικαταστήσει στον θρόνο? Εγώ! Εσύ. Εγώ! Με ποιον? Θα φανταστώ ότι θα πάμε από εκεί. Τι? Εγώ είμαι κατά του γάμου. Είναι. Είμαι. Λες πώς το κάνουμε. Και εφού να το κάνεις, εγώ καλά θα παραμείνω. Δεν το αρέσει πως το ξέρω. Δεν μ' αρέσει. Όχι να ξεπερνάμε καμιά φορά. Τελείω τα χωρίνα μου και περιμένει το ταξί. Περιμένει και ρίχνω έξω. Μητέρα, καταλαβαίνεις. Σένα δάφνου, σχέση. Δόξα σε δόξα. Να πω τώρα. Φωνούλα μου ήρθες. Εμένα λες έτσι. Δεν έκανα όλα αυτά για να με πεις εμένα νούλα. Επαναλαμβάνω. Φωνούλα μου ήρθες. Άμα δεν με πείτε το όνομά μου, δεν σου μιλάω. Καλέ, τι ωραία που φαίνομαι ανάμεσα στα πτώματα. Κανονικά εδώ πρέπει να πω μια ραψοδία. Εσύ χτύρι. Άιντε φίλε. Εμείς οι δύο πρέπει να συνεργαστούμε ανυπερθέτως. Καλά. Το κάνει το σαλόνι, εφιάλτη. Καλέ. Επίσης το σέφερε μου όνομα. Αλήθεια. Εμένα και πεις. Και εγώ μάθαμε. Μαμά, παπά, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο τρόμαξα. Τι σκαταγίνει παιδό ρε κάνατε. Δεν βλέπεις του Λαζάρου. Συγγνώμη τώρα, αλλά το να μου πιάσει ο κόκκινας. Με ένα κόλλος. Αφού δεν εντρονίστηκα. Θα γίνει κι αυτό. Θα γίνει κι αυτό. Πότε. Στο sequel. Άρα το πάμε φινάλε. Μια στιγμή! Μια στιγμή, καλέ. Αγαπημένοι μου, με τη χαρά σας ξαναβρίσκω όλους. Αγαμέμνων, ήρθες επιτέλους. Τι μεγάλη μέρα για την Ελλάδα μας. Επιτέλους, θα ξαναγίνουμε πάλι όπως ήμασταν. Περήφανοι και γλεντζέτες, ένα έθνος συντονιστών και ποέ. Αληθινή Dorian Gray. Δεν είναι και η Κέιτι με την Dorian. Εννοείται στο λαϊκό μέλλον. Τέλεια, αφού πρέπει να ακούσω. Έτσι ο κάθε σπίτι ένας τρελός και στο δικό μας όλοι. Γίνεται τουλάχιστον να κατέβαινες από μηχανιστέ όσο μόνο θες την εξουσία. Αμάν, αυτό δεν το πρόβλεψα. Παιδιά, σας κάνω εγώ την απομηχανή αν θέλετε. Αν κάνει αυτή την απομηχανή, εμένα ξέχανα. Προς τον καλό όλοι σας. Ναι, αλλά να σου πούμε κάτι. Όχι. Εγώ το προτείνω. Γιατί δεν ξαναθυσιάζουμε τη Φιφή. Α, συμφωνώ, ναι. Α, εγώ ξανά στην άφησα, δεν ξαναπηγαίνω. Γιατί σε ζήτησε κανείς. Κοιτάξτε! Αυτό είναι. Ο κύριος. Δεν λέγαμε έτσι να σου πω καλά. Είναι που είναι το κρατήσιμο και απόρριτο. Τι να κάνω. Δεν το έχετε. Αυτό δεν το όχι! Μια χαρά ευκαιρία που ξεκινήσαμε και μόνο το κοντάκι το σπίτι που δεν μας έφερε! Κανένα πιπεδό. Εκτός της κυρίας, εδώ της όμορφης. Μεζί, με ποιον μιλώ. Με συγκέντρωση ξαναφύσης, ο παραγωγός σας. Λάδια, λαδέκορες, 18 ευρώ το λάδι. Εμείς οι λαδέκορες δεν μας πλούσιες. Για σένα μάτια μου όμορφα. Ποιος μας είπε είναι αυτός. Που τα καλοκαίρια τα σφυφείς. Να γιάσει το χέρι σου! Σκατά δεν έχετε κάνει με. Ποιος θα πληρώσει για να δει όλο αυτό. Έχουν ξεκινήσει προπολίσεις. Η ξέρεις συνοζούσαν το δράμα μας και εσείς ακόμα μια τάκα δεν μπορείτε να σταυρώσετε. Εγώ δεν έχω σαλέξει. Εγώ πρόσθεσα λέξεις. Εγώ αυτό σχεδίασα, Αλέξης. Βεσικιώτης, είπατε. Θεοφύλακτος. Εγώ πώς θα σας αποθηκεύσω. Να βρούμε χαϊδευτικό μάνα μου. Στη δουλειά μας τώρα που είχαμε μείνει. Λέγαμε να ξαναθυσιάσουμε τη Χαζή. Να, Έκανα όλα από την αρχή. Πρώτα η θυσία της Χαζής. πάρτα κι εσύ. Μετά 10 χρόνια μέχρι να ξεχρώσουμε από τα μνημόνια. Και επιστρέφει σπίτι του ο Silver Dante από εδώ. Και αρχίζει το φεστιβάλ της τρομοκτονίας. Θέλω τη σκηνή την καρισμένη σταυτόματα. Αν δεν ανοίξουν οι μύτες, οι ξένοι δεν μασάνε. Ήδη, μαρμαροκολόνες, δίληνα, έχουν βαρέσει τη διάλυση. Μόνο το ξεπάτωμά μας μπορεί να τους συγκινήσει. Πρέπει να μας δουν να βγάζουμε τα μάτια μας με κάθε λεπτομέρεια. Αυτό αφήστε το πάνω μου. Δεν θα σας Το απογοητεύσω. ξέρω, εσύ δεν με απογοητεύεις ποτέ. Δηλαδή, εγώ θα πρέπει να ξαναγυρίσω πίσω στην άφησα. Α, εκεί σου έχω νοικιάσει. Και εσείς πάτε να την ώρα και την βρίσκετε. Όταν λέμε τη βρίσκουμε. Καλά και τον υγείες. Εσύ τελείωσε με τα βιτά. Τώρα να πάω να βρει πίτι.
Παντρεύεσαι ένα γελιοβοσκό. Γελιοβοσκό να παντρευτείς εσύ. Το σμάχι το φουκολικό. Ρε παιδιά, την αδικείτε. Δεν την εδώ. Κάνε μια να φύγουνε. Τι όμορφη και φινετσάτη είναι. Εγώ πληρώνω ρε. Όποιο άλλο του γουστάρει να πάει να κάνει και τσαγόνι στο Μαξίμι. Άντε τώρα. Δεν την αδικείς. Κοίτα πως είναι. Γέλιος. Φέρε μαμό. Πιάσε μαχαίρι και εσύ. Σαλαμό. Έλα λίγο, σκύψε που λέει το αφεντικό. Σιγά καλέ. Θα με πιάσει το πλημμυρικό. Έλα σκύψε. Έτοιμη. Την τύχη μου για πρωθυπουργός. Αιωνία σε μνήμη. Θέλω να ευχαριστήσω όλη την θεατρική ομάδα που γίνανε φίλοι μου, τη φίλη είναι η οικογένεια. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Ιασονίδη και την κυρία Ζούνα. Που μας βοήθησαν στην ετοιμασία, στις σκηνές και σε άλλα πάρα πολλά πράγματα. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Σακρατή. Χαιρόμαστε κάθε φορά που γίνεται, που φτάνουμε μέχρι αυτό το σημείο. Για να φτάσουμε μέχρι αυτό το σημείο έχουμε περάσει πολύ, έχουμε βάλει τον χρόνο, τον έχουμε συμπιέσει, έχουμε βάλει τις στιγμές μία πάνω στην άλλη. Γίνανε αναμνήσεις στιγμές, τις κρατάμε όλοι μαζί και μετά από χρόνια κάθε φορά που βλεπόμαστε θυμόμαστε όλα αυτά τα πράγματα που είναι όμορφα. Ελπίζω και εύχομαι να συνεχίσουμε όσο μας κρατάνε τα χέρια και τα πόδια και οι δυνάμεις μας να κάνουμε αυτό το πράγμα.